Κοντά μου σήμερα ο Γιώργος Καπουτζίδης, η Ζέτα Μακρυπούλια. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας. Καλό μήνα. Εύχομαι να περάσετε υπέροχες γιορτές. Είναι ένας μήνας πάρα πολύ ζωντανός. Όπως βλέπετε, το έχουμε κάνει και εορταστικό ελαφρά. Ναι. Το περιβάλλον μέχρι σοκολατάκια και σοκολάτες έχουμε φέρει για τη Ζέτα, ειδικά. Γιατί αγαπώ τη σοκολάτα. Και παρομοίως. Όλα τα παρομοίως. Και επειδή έχω σκοπό να σε γλυκάνω στη συνέχεια. Ωραία. Να ξεκινήσουμε με δύο από τα αγαπημένα σας θέματα. Αυτά για τα οποία σας αρέσει να μιλάτε πάρα πολύ. Ναι. Για τον Αντώνη ναι. και για το παραπέντε. Ωραία. Θα μιλήσω εγώ για τον Αντώνη και θα μιλήσει για τον παραπέντε. Είμαι σίγουρη ότι έχει να πει πολύ περισσότερο από ό,τι λέει η Ζέτα για τον Αντώνη. Θέλω να σε ρωτήσω γιατί το παιδί δεν το θέλει. Το γιατί Γιώργο δεν θέλεις καθόλου αυτό το παιδί. Το Γιώργο, γιατί δεν θες να αποκατασταθείς. Πάρα πολύ. Εκείνος δεν θέλει. Δεν ξέρω. Μου κάνει λίγο το δύσκολο, αλλά πιστεύω θα τον καταφέρω. Ποιος κάνει το δύσκολο σε ποιον? Στην παράσταση εγώ κάνω τη δύσκολη. Μάλλον δεν την κάνω. Δεν τον θέλω. Πρώτη φορά μου το λέει. Κάτι. Πώς θα το δείχνεις? Με όλους τους τρόπους. Ναι. Η γνωριμία μας είναι πάρα πολύ γλυκιά. Και ήρεμη. Είναι όμως έτσι γιατί δεν μιλάει καθόλου. Όταν ανοίγει το στόμα του και αρχίζει να μιλάει, εκεί καταλαβαίνεις ότι μιλάμε για παράνοια πια. Ότι αυτό που του ήρθε είναι κεραυνός. Σου έχει τύχει, Γιώργο, να θέλεις κάποιο πρόσωπο πολύ και να μη σε θέλει? Ναι, μου έχει τύχει. Και? Νομίζω ότι είναι ο κανόνας και όλες περισσότερες φορές αυτό μου συμβαίνει. Αυτό το οποίο δεν μου έχει τύχει όμως και δεν ξέρω κι αν θα ήθελα. Είναι αυτό που παθαίνει ο ήρωας που υποδίωμαι, που παθαίνει τον απόλυτο κεραυνοβόλο έρωτα, που χάνει τελείως τη λογική. Αυτό το με την πρώτη ματιά. Τι, δεν το έχεις πάθει ποτέ αυτό? Τύχει. Όχι. Με την πρώτη ματιά όχι ποτέ. Ζέτα. Εγώ η αλήθεια είναι ότι έχω ένα ένστικτο με την πρώτη ματιά, αλλά δεν παθαίνω αυτό που παθαίνει ο Γιώργος, γιατί είμαι πολύ εγκρατής και σαν άνθρωπος γενικότερα. Αλλά και κυρίως όταν μιλάω για συναισθήματα. Είμαι πάρα πολύ, τα κρατάω πολύ βαθιά μέσα μου και τα βγάζω σιγά σιγά και μπορεί και ποτέ. Αν δεν βρεις ανταπόκριση δηλαδή, δεν εξωτερικεύεσαι ποτέ? Εντάξει, όχι ποτέ, μου έχει τύχει, όλα μου έχουν τύχει. Απλώς, επειδή έχω αυτό το ένστικτο που λέγαμε, με την πρώτη ματιά καταλαβαίνω εάν μου κάνει άνθρωπος απέναντί μου ή όχι. Αν σε θέλει. Εάν νιώθω ότι κάτι θα συμβεί στο μέλλον ή όχι. Να πούμε λοιπόν για το θεατρικό στο οποίο αναφερόμαστε τόση ώρα. Mm. Είναι στο θέατρο Ηλίσια Βολανάκης. Ναι. Είναι το όνειρο της διπλανής πόρτας, ναι, η κυρία. Καλώς. Το κορίτσι της διπλανής πόρτας. Φαντάζομαι ότι πολλές μαμάδες βλέποντάς σε έχουν μια εικόνα της κοπέλας που θα ήθελαν για το γιο τους. Το έχω ξανακούσει για να είμαι ειλικρινής πάντως και με χαροποιεί. Όταν ιδιαίτερα. Έρχονται και σου μιλάνε κυρίες, τις οποίες σταματάνε στον δρόμο, δεν το καταλαβαίνεις αυτό? Ναι, το καταλαβαίνω. Η αλήθεια είναι στην εικόνα του καλού, του ευγενικού παιδιού, παιδί από σπίτι, παιδί για σπίτι. Τώρα δεν ξέρω αν είμαι και παιδί για σπίτι, αλλά θεωρώ ότι... Έχεις προδιαγραφές, Αλεξάνδρα, αν θέλεις ή όχι. Αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Θεωρώ πάντως ότι δεν βγάζω μια ψεύτικη εικόνα προς τα έξω. Αυτό βέβαια μπορεί να το πει καλύτερα ο Γιώργος, θα ήθελα να μιλήσει κάποιος άλλος για μένα και εγώ για μένα. Για το πώς αισθάνεσαι μας μιλήσεις εσύ, για το πώς σε βλέπουμε, μιλάω οι υπόλοιποι. Ναι, αλλά το καταλαβαίνω αυτό από τον κόσμο. Η αλήθεια είναι ότι με αγαπούν πάρα πολύ και κυρίως οι γυναίκες. Που αυτό δείχνει κάτι, αυτό δείχνει ότι δεν με φοβούνται. Δεν γιατί εμείς οι γυναίκες, ναι, αγαπάμε πολύ τις γυναίκες που δεν φοβόμαστε τόσο. Είσαστε και οι δύο σε μια περίοδο καταπληκτική στην επαγγελματική σας ζωή. Τώρα για την προσωπική σας, νομίζω ότι είσαστε λίγο στο έρωτας κατά παραγγελία. Η μία δεν βρίσκει χρόνο, ο άλλος θέλει να πάει στους Ολυμπιακούς πρώτα, στο Πεκίνο, το καλοκαίρι και μετά δηλαδή. Ναι, άμα συναντήσει κανέναν άνθρωπο και θέλει να τον ερωτευτεί, θα του πει ραντεβού το Σεπτέμβριο, δεν προλαβαίνω. Ναι, ακριβώς. Εγώ με βάση τους Ολυμπιακούς κανονίζω και δουλειές. Επίσης για τους Ολυμπιακούς της Αθήνας. Λες και πρόκειται να τρέξεις. Ακριβώς. Για τους Ολυμπιακούς της Αθήνας δεν είχα πάει τις Σαββατογεννημένες δεύτερη χρονιά. Που μου το ζητούσαν από το κανάλι και πώς να το εξηγήσω τώρα ότι εγώ θέλω να δω την Ολυμπιάδα. Τελικά αυτό είπα. Λέω από το να λέω ψέματα, ας πω την αλήθεια. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Ήταν και το όνειρό μου να γίνω αθλητής του στίβου έτσι κι αλλιώς. Και το έχω επίσης δηλώσει ότι αν γυρνούσα τη ζωή μου πίσω. Αυτό θα έκανα. Οπότε, ναι, το περιμένω πώς και πώς. Όπως το περιμένουν οι αθλητές και το έχουν βάλει στόχο της χρονιάς, το ίδιο ακριβώς και εγώ. Το έχω βάλει στόχος. Είναι στο να πάω και στο Πεκίνο, ναι. Ανέφερες πριν τις Σαββατογεννημένες. Ήταν η πρώτη εμφάνιση, το έχεις πει άλλωστε αυτό το πράγμα. Έχεις γράψει ένα έργο για να βγεις και εσύ στη τηλεόραση. Η ερώτηση δική μου είναι, γιατί τόσο πολύ ήθελες να βγεις στη τηλεόραση? Γιατί την αγαπούσα πάρα πολύ. Γιατί η τηλεόραση για μένα ήταν η συντροφιά μου από πολύ μικρός ακόμα. Μεγάλωσε σε μια επαρχιακή πόλη όπου δεν υπήρχε θέατρο
Και επίση ο κινηματογράφος δεν ήταν στην άνθησή του. Και είχα μεγαλώσει με την τηλεόραση, θυμάμαι μάλιστα, τις Τρεις Χάριτες, όπου πριν πάω να δώσω Πανελλήνιες, κάθε πρωί ξυπνούσα 6 ώρα, έβαζε ένα επεισόδιο, να είμαι κάπως ανεβασμένος. Ανέβει η ψυχολογία και μετά πήγαινα στο Κέδινα Πανελλήνιες. Ναι, και έγραφε και πάρα πολύ καλά κιόλας. Βοηθάει. Λειτουργούσε σωστά. Τρεις Χάριτες. Είπαμε ότι η κυρία έχει την εικόνα του καλού παιδιού. Επίσης και εσύ έχεις και του καλού και του γλυκού και του καλόβολου. Αυτή την εικόνα λοιπόν θέλω λίγο να την αλλάξω εγώ. Και επειδή δεν μπορώ να την αλλάξω, γιατί εγώ δεν σε ξέρω τόσο καλά, δεν μπορώ να την αλλάξω μόνη μου, πήγα και βρήκα δύο φίλους σου που ξέρουν πάρα πολλά πράγματα. Τη Σμαράγδα παραδείγματος χάρη. Λέω τώρα ένα όνομα, Σμαράγδα Καρύδη ή Μιχάλης Μαρίνος. Ναι. Και τους είπα να μου πούν μερικά ελαττώματα που έχεις. Δυσκολεύτηκαν. Πάμε να τους δούμε τι μας λένε. Να υποθέσω ότι σας αρέσει το σηκώτη. Μήπως αρέσει και σε όλη την παρέα επίσης. Σε μένα πιο πολύ. Νομίζω το κόλλησα λίγο και στη Σμαράγδα. Και σε άλλους έχω να σου πω. Πότε κατάλαβες, Γιώργο μου, ότι δεν μπορείς να γίνεις σύμβολο του σεξ? Νομίζω δεν το έχει καταλάβει ακόμη. Το έχω καταλάβει. Το έχω καταλάβει. Πότε, άργησα όμως. Λοιπόν, θα κάνουμε μια μικρή διακοπή για διαφημίσεις και επίσης ένα από τα παιχνίδια που θέλω να παίξουμε μετά, εφόσον σας αρέσουν πάρα πολύ τα επιτραπέζια και τα άλλα παιχνίδια, είναι το θάρρος ή αλήθεια.